Στο βίντεο που ακολουθεί, αφού εγκαταστήσαμε το VirtualBox της Oracle, βλέπουμε εδώ το εικονίδιό του, που είναι το open source λογισμικό για διαχείριση εικονικών μηχανών. Θα δείξουμε ένα παράδειγμα πώς εγκαταστούμε μια εικονική μηχανή. Λοιπόν, επανερχόμαστε στο κυρίως μενού. Πάμε να κάνουμε μια νέα μηχανή. Θα την ονομάσουμε. Καταρχήν πρέπει να αποφασίσουμε ποιο λειτουργικό σύστημα θα έχει αυτός ο υπολογιστής. Αν αγοράζουμε ένα καινούριο υπολογιστή. Άρα, θα το πούμε στο συγκεκριμένο παράδειγμα, επειδή έχω μια άδεια παλιά από Windows 10, θα πρέπει και εσείς να έχετε κάποιο είδους άδεια και το serial number. Θα την πω Windows 10 ηχού example. Μάλλον δεν φαίνεται καλά οπτικά, μια κάτω παύλα. Λοιπόν, ορίζουμε το όνομα της εικονικής μηχανής. Ο φάκελος default είναι σαν ένα φάκελο του σκληρού μας δίσκου. Λέμε ότι είναι Windows, βλέπετε ότι μπορείτε να βάλετε Linux, Mac και ό,τι θέλετε άλλο. Και ξέρω ότι είναι Windows 10 64 bit. Μπορείτε να βάλετε παλιές εκδόσεις, πραγματικά όλες τις εκδόσεις του Windows, στο συγκεκριμένο παράδειγμα. Τώρα, καλό είναι να μην έχουμε καθοδηγούμενη εγκατάσταση, γιατί υπάρχει και ένα τέτοιο σενάριο. Θα πάμε να καθορίσουμε λίγο τις βασικές παραμέτρους. Καλό είναι εδώ να έχουμε από τη μνήμη μας να ορίσουμε, να δώσουμε τουλάχιστον 4 GB για να δουλεύει καλά το μηχάνημα. Ανάλογα με την ισχύ του μηχανήματός σας κρίνεται και ανάλογα με την απόδοση της εικονικής μηχανής μπορείτε να δώσετε και διαθέσιμους επεξεργαστές όταν δουλεύει. Και εδώ πρέπει να ξέρετε και τις απαιτήσεις αυτού του μηχανήματος. Μπορεί να υπάρχει ήδη εικονικός σκληρός δίσκος. Στο απλό σενάριο που δείχνουμε στο παράδειγμά μας, θα δημιουργήσουμε ένα νέο εικονικό δίσκο που σίγουρα με βάση τις προδιαγραφές του Windows 10 θέλει 40 GB, άρα βάζω 50 για να είμαι σε ένα αποδεκτό επίπεδο. Άρα δημιουργήσαμε μια εικονική μηχανή. Τις ρυθμίσεις τις μπορούμε να τις αλλάξουμε ανά πάσα στιγμή, να κάνουμε κλωνοποίηση, μπορούμε να μπούμε ξανά στις ρυθμίσεις και βλέπετε εδώ μπορούμε να αλλάξουμε το σύστημα. Τα πάντα είναι virtual, δεν υπάρχει φυσικό μηχάνημα, αυτή είναι η μαγεία της εικονοποίησης, του virtualization. Μπορούμε να πούμε αν χρειάζεται να έχει δισκέτα, δεν θέλω να έχει δισκέτα πλέον. Αν θα έχει USB, τι πρωτόκολλα επικοινωνίας, η οθόνη θα δούμε αργότερα πόση ανάλυση θα έχει, μονάδες αποθήκευσης. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα τώρα για να εγκαταστήσουμε τα Windows 10, εννοείται ότι έχουμε καταρχήν κάποιο DVD. Σύγχρονοι υπολογιστές δεν έχουν πλέον DVD, επομένως τι κάνουμε. Αν γράψουμε Media Creation Tool στα Windows 10, υπάρχει από το site το επίσημο της Microsoft η τελευταία έκδοση του Windows 10 επίσημη που μπορούμε να τη λάβουμε σε ISO αρχείο. Άρα, εγώ εδώ κατέβασα αυτό το εργαλείο, συνέχισα, προχώρησα και κατέβασα το ISO. Αυτό είναι τα Windows 10 σε μορφή ISO, βλέπετε είναι 4,680 MB. Άρα, θα έρθω εδώ λοιπόν στη μονάδα αποδεκεύσεως και εκεί που είναι κενό το CD θα του πω κοιτάξτε τι θέλω να είναι κενό. Θέλω να επιλέξω ένα αρχείο, να φορτωθεί σαν να είναι αυτό σε CD, το ISO αρχείο, που ουσιαστικά είναι μια virtual μορφή των DVD του CD. Ναι, με το που έκανα και την αντιστοίχηση μπορώ να ξεκινήσω το μηχάνημα, με δεξί κλικ πάντα μπορώ να κάνουμε κίνηση, double click και ξεκινάει το μηχάνημα. Είναι σαν να έχω ένα κανονικό μηχάνημα, το οποίο μόλις ξεκίνησε και έχουμε βάλει ένα δίσκο DVD για να εγκατασταθεί ένα λειτουργικό σύστημα. Μας ζητάει κάποιες παραμέτρους, προχωράμε στη διαδικασία. Μας ζητάει το serial number, για να το βάλουμε.
ελπίζω να είναι σωστός, θα μπορούσα να προχωρήσω και χωρίς αυτό, αλλά μετά κάποια στιγμή θα μου το ζητούσε. Λοιπόν, έχω τις κλασικές επιλογές όπως έχω τώρα οποιοδήποτε μηχάνημα που θα ξεκινούσα. Ξεκινάω λοιπόν με την δημιουργία ενός διαμερίσματος από το χώρο. Αυτό βλέπει το χώρο που του δώσαμε, τον φυσικό. Ο φυσικός είναι 50 και αυτό βλέπει εικονικά πλέον, οπότε κάνω ένα format στο συγκεκριμένο δίσκο των 50 MB και προχωρώ την εγκατάσταση. Εδώ θέλει λίγο υπομονή. Περιμένουμε να εγκατασταθούν τα αρχεία και να προχωρήσει η διαδικασία με βάση τα γνωστά που συμβαίνουν στα λειτουργικά συστήματα. Λοιπόν, επανερχόμεθα για να μην χαθεί άσκοπος χρόνος με τις ερωτήσεις που ζητάει ένα λειτουργικό σύστημα, τις γλώσσες που εγκαθιστούμε και όλα αυτά που θα πρέπει να απαντήσουμε. Επίσης, κατά τη διάρκεια αυτή κάνει ένα ή δύο reboot, όπου δεν κάνουμε τίποτα, το αφήνουμε απλά να κάνει reboot, να συνεχίσει και να τελειώσει τις ρυθμίσεις. Τελειώνοντας λοιπόν θα έχουμε αυτή την εικόνα, δηλαδή ένα κανονικό virtual μηχάνημα που λειτουργεί όπως όλα, ένα μηχάνημα Windows. Φυσικά είναι σε μικρή οθόνη, θα δούμε κάποιες τελευταίες ρυθμίσεις που καλό είναι να κάνουμε για να είναι πιο λειτουργική εμπειρία. Λοιπόν, μπορείτε να μπείτε φυσικά εδώ όπως βλέπετε, παραδείγματος χάρη να πάτε σε ένα site όπως το FileHippo που έχει λογισμικό και να αρχίσετε να κατεβάζετε λογισμικό συγκεντρωμένο, browsers ή ό,τι άλλο θέλετε, τα έχει οργανωμένα σε κατηγορίες όπως βλέπετε εδώ, και να καταστήσετε το λογισμικό που θέλετε στον υπολογιστή σας, σαν να είναι καινούριος υπολογιστής, δεν αλλάζει τίποτα. Τώρα, τελειώνοντας η εγκατάσταση λοιπόν, τι κάνουμε? Κλείνουμε με τερματισμό λειτουργίας του μηχάνημά μας, το virtual πάντα, δεν αλλάζει τίποτα άλλο, και πηγαίνουμε στις ρυθμίσεις του μηχανήματός μας, αποθήκευση, και εκεί που ήταν το ο ISO εικονικός δίσκος στο DVD, πηγαίνουμε και το αφαιρούμε. Συγγνώμη, θα βάλουμε αφαίρεση δίσκου. Ναι. Οπότε κάνουμε μία πλέον, για να μην κάνει boot να εισαχθεί από το DVD, κάνουμε μία εισαγωγή, ξεκίνημα του μηχανήματος χωρίς το δισκάκι πλέον, το Windows. Δεν χρειάζεται πλέον να έχει κατασταθεί το λειτουργικό σύστημα. Βλέπουμε λοιπόν ένα κανονικό μηχάνημα ξεκινάει. Με το που θα κάτι γίνεται με το control. Okay, δουλεύει μάλλον για πρώτη φορά. Ζητάει το κωδικό που έβαλα και είμαστε μέσα στο μηχάνημα. Τώρα, για να έχουμε μια καλύτερη εμπειρία, συνίσταται πάντα να εγκαταστήσουμε ένα εξτρά πακέτο του VirtualBox που μας επιτρέπει να έχουμε καλύτερη ανάλυση οθόνης, να μπορούμε να κάνουμε εύκολα copy-paste από το κυρίως μηχάνημα να έχουμε κοινό δηλαδή clipboard, να κάνουμε drag and drop δουλειές και γενικά να έχουμε αυτόματη διαχείριση του mouse, να μην χρειάζεται όπως έκανα τώρα να κάνω εδώ control και να μου πει τώρα είσαι εδώ, τώρα είσαι εκτός. Για να το κάνουμε αυτό πάμε στις συσκευές, και επειδή είναι τόσο αυτοματοποιημένη η διαδικασία που την έχουν ανάγκη όλοι, πάμε στην επιλογή εδώ που την έχει έτοιμη εισαγωγή δίσκου με τις προσθήκες, επισκέπτη όπως το λέει. Είναι σαν να βάλω έναν εικονικό δισκάκι τώρα λοιπόν, ένα CD να κάνει αυτή τη δουλειά. Με το που το βάζει, το εγκαθιστούμε. Κάνουμε κλικ, εκτέλεση. Και κανονικά εγκαθιστούμε ένα προγραμματάκι extra που είναι αυτό το VirtualBox Guest Editions, που προσθέτει αυτές τις extra πολύ χρήσιμες όμως λειτουργίες για να κάνουμε πολύ παραγωγική την εργασία μας με ένα εικονικό μηχάνημα. Μετά από αυτό σίγουρα μας ζητάει reboot.
Και αφού εγκαταστήσαμε και την εφαρμογή που αφορά τα εξτρά εργαλεία, τώρα θα κλείσουμε τη μηχανή. Καταρχήν έχει διαφορά να εξηγήσουμε λίγο να κλείνουμε τη μηχανή από μέσα και να χειριζόμαστε τη μηχανή απ' έξω. Υπάρχουν λειτουργίες όπως να πάρω ένα στιγμιότυπο, να κάνω παύση της λειτουργίας της μηχανής για να πάψουν να χρησιμοποιούνται οι πόροι της, να την κάνω βιοτερματισμό από εδώ, απ' έξω. Έτσι. Αυτό αφορά σαν να είμαστε έξω από το μηχάνημα, όπως πατάμε το κουμπί ουσιαστικά. Okay. Λοιπόν, όλες αυτές οι εργασίες θα την κλείσουμε φυσιολογικά από μέσα, με τερματισμό. Και αυτό τώρα το μηχάνημα μπορούμε να το κλωνοποιήσουμε, μπορούμε από τις ρυθμίσεις να το... Βλέπετε, έχει πάρα πολλές δυνατότητες, θα τις ψάξετε μόνοι σας, να κρυπτογραφήσουμε το δίσκο, να αλλάξουμε τα χαρακτηριστικά. Ουσιαστικά, αν πάμε στις βασικές, στην αποθήκευση, θα δούμε ότι ο δίσκος VDI, αυτό εδώ είναι στο συγκεκριμένη, σε Users Virtual Box. Άμα πάμε στο φάκελο, σε Users Virtual Box, αν πάμε σε Users, User είναι ο χρήστης εδώ και πάμε στο Virtual Box, αλφαβητικά είναι εδώ, Virtual Machines. Εδώ μέσα είναι όλο το εικονικό μας μηχάνημα, είναι σήμερα 17 του μηνός, έτσι. Ο σκληρός δίσκος έχει κατάληξει το αρχείο VDI, είναι αυτό εδώ, έτσι. Οπότε μπορούμε αυτό ουσιαστικά να το πάρουμε, να το κάνουμε ένα backup και αν πάθει κάποια ζημιά να εξακολουθούμε να δουλεύουμε με ένα μηχάνημα. Άρα ένας πολύ εύκολος τρόπος να διαχειριζόμαστε καταστάσεις, ένας τρόπος να δοκιμάζουμε χωρίς να πειράξουμε το κυρίω μας μηχάνημα, να δοκιμάσουμε ένα software, να συντηρήσουμε παλιά software που πιθανόν δεν δουλεύουν πλέον για κάποιο λόγο και για κάποιο διάστημα έχουμε ανάγκη σε μια βιομηχανία, σε ένα χώρο εργασίας να δουλεύουν κάποιο software. Μπορούμε ταυτόχρονα να έχουμε ανοιχτά πολλά μηχανήματα. Φυσικά υπάρχει παράμετρος ότι όταν δουλεύουν αυτά τα virtual μηχανήματα απορροφούν τους πόρους που τους δώσαμε, τη μνήμη, και δεν είναι διαθέσιμη για το κυρίως μηχάνημα. Άρα πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας αυτό, ότι όταν δουλεύουν θα πρέπει το μηχάνημα μας να είναι τόσο δυνατό ώστε να μπορεί να δουλεύει με την υπόλοιπη μνήμη και τους επεξεργαστές που διατίθεται. Τώρα μπορούμε να έχουμε, όπως είπαμε, πολλά παράθυρα. Πάμε να δούμε λίγο τις ρυθμίσεις, να βελτιώσουμε την οθόνη και να κλείνουμε αυτή την πρώτη επιλογή. Στην οθόνη τώρα, λοιπόν, μπορούμε να έχουμε πολλαπλές οθόνες. Θα προσπαθήσουμε να του δώσουμε καλύτερη ανάλυση. Να δω. Όχι, δεν θέλουμε δύο οθόνες, θέλουμε μία. Για να δούμε την υποστήριξη. Λοιπόν, αν πάμε τώρα ουσιαστικά εδώ ρυθμίσεις οθόνης, για να δούμε τι μας δίνει. Μας δίνει καλύτερη ανάλυση λόγω των επιλογών που είχαμε, όπως βλέπετε. Τήρηση αλλαγών και έχουμε πλέον ένα πολύ πιο κοντινό στη δική μας εμπειρία πρόγραμμα. Μια εικονική μηχανή που μπορούμε να δουλέψουμε και να κάνουμε τις δοκιμές μας. Μπορούμε με copy-paste σε αυτό τον εικονικό δίσκο να κάνουμε έναν κοινόχρηστο δίσκο από τις προτιμήσεις εδώ, από τις ρυθμίσεις της μηχανής. Ένα σημαντικό άλλο στοιχείο είναι οι κοινόχρηστοι φάκελοι. Μπορούμε να ορίσουμε ένα φάκελο φυσικό που είναι κοινόχρηστος στα εικονικά μηχανήματα και εδώ. Άρα ό,τι αρχείο πετάω από εδώ μπορεί να το βλέπουν και τα εικονικά μηχανήματα, για να μην χρειάζεται να έχουμε ένα κοινό σημείο του σκληρού δίσκου που έχουμε προγράμματα, αρχεία, ό,τι άλλο είναι σημαντικό, κάτι που είναι πολύ χρήσιμο. Και φυσικά πάρα πολλές παραμέτρους που μπορείτε μόνοι σας να ψάξετε για να αλλάξετε το δίκτυο, τον ήχο και χίλιες δυο άλλες ρυθμίσεις. Κλείνοντας, τα εικονικά μηχανήματα είναι μια σύγχρονη τάση που προσφέρει απίστευτα πλεονεκτήματα. Μπορούμε να δουλεύουμε, να μην χρειάζεται να έχουμε εξάρτηση από ένα φυσικό μηχάνημα, με ό,τι αυτό σημαίνει. Άρα μπορούμε να κρατάμε εύκολα backup ένα μηχάνημα, να δοκιμάζουμε
ένα πρόγραμμα που ενέχει ρίσκο η χρησιμοποίησή του, μπορεί να μας χαλάσει κάτι, ένα πρόγραμμα που μπορεί να μας πουλήσει έναν ιό, χίλια δύο θέματα που ενέχουν ρίσκο, μπορούμε να τα κάνουμε με ασφάλεια, γιατί μπορούμε να πάρουμε γρήγορα ένα backup της μηχανής και να κάνουμε ένα τεστ και να γυρίσουμε πίσω ουσιαστικά. Έτσι. Άρα μας παρέχουν δυνατότητα δοκιμών, κρατώντας υγιές το κεντρικό μας μηχάνημα, εισαγωγικά. Ευχαριστώ όλους σας.